Ξύπνα Θανάση! Ξύπνα Θανάση! Ξύπνα Θανάση, λάβε δράση. Έχει αλλάξει ζωή. Έχεις καλό σκοπό και αισθήματα, μα αυτό δεν αρκεί. Δεν νοιάζονται οι γυναίκες πια για την καλή σου καρδιά, μα μόνο για τη φουσκωμένη τσέπη σου απ' τα λεφτά. Ξύπνα Θανάση, λάβε δράση, μην θέλω τυφλής. Τώρα που οι άντρες λιγοστεύουν να το επωφεληθείς. Στον εαυτό μου συνεχώς τα λέω, μα δεν μ' ακούει. Παρέα μάλα και μπακούρ γιατί παράξενο κουί. Είναι η γενιά του Facebook, τον ήμο και του καφέ. Κι οι κομμένες νομίζεις εύκολα θα πέφτουν αν δε. Στο γυμναστήριο που πάω έχω κολλήσει τρελά. Με ένα απίστευτο μωρό μάλλον μου κάνει νερά. Power plate, λίγο στήθος και στο τέλος squat. Τρισμένοι νης για να τους δεις, μα εσείς απομακρυσνώ. Και εκεί που πάω να σου την πέσω εντελώς ξαφνικά. Φίλα στο στόμα να παπώ προκλητικά. Παιδιά υπάρχει κρίση, αντίθετα στη φύση. Παρέα όλοι πάμε, μα ένα θέμα που πάμε. Παιδιά υπάρχει θέμα, ουλιάζουμε στο ψέμα. Και έτσι όπως το πάμε, η κόλαση θα πάμε. Ξύπνα Θανάση! Ξύπνα Θανάση! Τζάμπα παλεύεις με τα σίδερα, θα στο ξαναπώ. Γουστάρι πλαδάρους, φαρτικόλους με ρόλεξ χρυσό. Επώνυμο με στάτους και υπογραφή με πρεστίζ. Κάποιο λαμόγιο ψευτό μάνατζερ μες στη showbiz. Ξύπνα Θανάση, λάβε δράση, είναι η ώρα μηδέν. Μωρό δεν πέφτει άμα δεν έχεις ένα τούρμπο καγέρ. Δεν ενδιαφέρεται για καλή τέχνη με ιδανικά. Ψάχνει μεγάλο βιοτέχνη με χοντρό κουμπαρά. Οι κομμένοι πάνε με γέρους και χοντρούς upper class. Είναι εκεί ωραίοι, έχουν κατατήσει μπας κλάς. Όταν μυρίσουν κρίμα σαν τρελές ορμάνες αυτό. Όπως ορμούν κι οι μύγες όταν μυριστούν. Κεφάλια μέσα βρε παπέσα κοινωνία εσύ φταίς. Δουλεύω σαν το σκύλο μπας και πάρω μια Mercedes. Με την κουκούλα ανοιχτή να πει κανένα μωρό. Λίγη χαρά κι εγώ στα σκέλια μου να βρω. Παιδιά υπάρχει κρίση, αντίθετα στη φύση. Παρέα όλοι πάμε, μα ένα θέμα που πάμε. Παιδιά υπάρχει θέμα, ουλιάζουμε στο ψέμα. Και έτσι όπως το πάμε, η κόλαση θα πάμε. Δεν είναι ο Βούδας, ο Αλλάχ, δεν είναι ούτε ο Χριστός. Είναι το δολάριο, το γιούρο και ο μαύρος χρυσός. Γι' αυτό και το μωράκι πάλι με το πτώμα θα βγει. Που δεν του φτάνουν δυο βίαγκρα για να του σηκωθεί. Στη Μυκονό μαθαίνω φέτος θα την πάει μ' ακούς. Αγόρασε φερέτη 25 μέτρα παππούς. Με καπετάνιο μαγειρά και δύο μούτσους γερούς. Που αν κινηθεί τα αφεντικό εγώ τους έχω ικανούς. Ξύπνα Θανάση για τη φάση έχει προοπτική. Τώρα που οι άλλοι κάνουν πίσω μπρος να κάνεις εσύ. Μη παρετήσει μάγκας, είσαι και ωραίο τεχνό. Η επανάσταση απ' τη Μύκονο θα αρχίσει γι' αυτό. Η αληθή με πολύ του πεψιλό. Κάσε ξεχνά την άρτα, Δύση Σπάρτα ή φως μολόν λαβέ. Ας το φραπέ είναι πασέ, έσπρεσο φρέντος δεξής. Κάν το νησί να σε θυμάται αφού μπορείς. Παιδιά υπάρχει κρίση,